Καλημέρα σας. Χαίρετε. Σήμερα θα μιλήσουμε για το κάρμα, αλλά όχι με τον τρόπο που ίσως έχετε υπόψη σας. Θα μιλήσουμε για την αντίληψη των αθμάτων θαυμάτων για το κάρμα και για τις αιτίες λοιπόν που προκαλούν πόνους ή χαρές στη ζωή μας. Και έτσι σας καλωσορίζουμε στο μάθημα 26 που λέει «Οι επιθετικές μου σκέψεις επιτίθενται ενάντια στην ασφάλειά μου». Είναι σίγουρα ολοφάνερο ότι αν μπορούν να σου επιτεθούν, δεν είσαι άτρωτος, δεν είσαι άτρωτη. Βλέπεις την επίθεση σαν μια πραγματική απειλή. Ο λόγος γι' αυτό είναι ότι πιστεύεις πως μπορείς πραγματικά να επιτεθείς. Και ό,τι θα είχε επιδράσεις μέσα από σένα, πρέπει επίσης να έχει επιδράσεις πάνω σε σένα. Αν μπορώ εγώ με την επίθεσή μου να έχω αποτελέσματα εκεί έξω σε κάποιον, τότε και αυτός μπορεί να έχει επίσης επιδράσεις πάνω σε μένα. Είναι αυτός ο νόμος που τελικά θα σε σώσει, αλλά τον χρησιμοποιείς εσφαλμένα τώρα. Πρέπει λοιπόν να μάθεις πώς να τον χρησιμοποιείς για τα δικά σου συμφέροντα, παρά ενάντια στα συμφέροντά σου. Δηλαδή είναι σαν να μας λέει ότι ο νόμος του κάρμα, ας το πω έτσι εδώ, θα με σώσει τελικά από το ίδιο το κάρμα. Κάπως έτσι. Επειδή οι επιθετικές σου σκέψεις θα προβληθούν, θα φοβηθείς επίθεση από τους άλλους. Και αν φοβηθείς την επίθεση, πρέπει να πιστεύεις ότι δεν είσαι άτρωτος. Οι επιθετικές σκέψεις επομένως σε κάνουν ευάλωτη και ανασφαλή στον ίδιο σου τον νου, ο οποίος είναι το μέρος όπου οι επιθετικές σκέψεις βρίσκονται. Δεν είναι λοιπόν εκεί έξω οι σκέψεις, μάλλον οι σκέψεις είναι έτσι κι αλλιώς μέσα, και άρα προβάλλονται έξω και αυτό που έχω μέσα στο κεφάλι μου το βλέπω έξω. Άρα το που έχω μέσα στο νου μου. Η αίσθηση της επίθεσης είναι μέσα στο νου μου Είναι πρώτα, μέσα στο νου μου, ναι. Πριν είναι στον κόσμο. Η ιδέα ότι υπάρχει επίθεση είναι στο νου μου και αυτή φτιάχνει όλα τα υπόλοιπα. Δεν μπορείς να αποδεχτείς μαζί και την ατροσία και τις επιθετικές σκέψεις, βέβαια. Αυτά τα δύο αντιφάσκουν το ένα με το άλλο, σίγουρα. Ή το ένα θα πιστεύω ή το άλλο. Έτσι λοιπόν φτάνουμε σε ένα σημείο αναρώτησης και θέτουμε την πολύ ωραία ερώτηση: είναι το κάρμα που μας κυνηγάει ή είναι ο νους μας? Τα μαθήματα θαυμάτων μας λένε ότι είναι νόμοι του νου. Αλλά δεν τα λένε μόνο αυτά. Ας δούμε τι λένε οι πρόγονοι. «Α, της επίησεν ταύτα αντί παθήν. Όσα κάποιος έπραξε, τα ίδια θα πάθει», γράφει ο Αριστοτέλης. Και ο Αισχύλος: «Δίνεις και παίρνεις, σκοτώνεις και σκοτώνεσαι. Θα πάθεις ό,τι πράξεις», μας ειδοποιεί. Αλλά το ερώτημα είναι κάρμα ή νόμος του νου? Στα μαθήματα θαυμάτων μας λέει ότι είναι νόμοι του νου. Δηλαδή μέσα στο νου μας φιλοξενούμε πρώτοι εμείς επιθετικές σκέψεις και επειδή τις φιλοξενούμε, κατά κάποιο τρόπο μολυνόμαστε από αυτές και έτσι προβάλλουμε προς τα έξω αυτή την μόλυνση, ας το πω. Εάν όμως είναι έτσι, μας λέει ότι αυτός είναι ένας νόμος. Αυτός ο νόμος όμως που τώρα λειτουργεί εναντίον μας μπορεί να λειτουργήσει υπέρ μας. Οπότε έρχεται το εύλογο ερώτημα: πεπρωμένο φυγήν δυνατόν ή αδύνατον? Και εδώ το έχουμε και σε μία καρτέλα, να το δείτε. Πεπρωμένο φυγήν δυνατόν με ένα κουβά χρώμα. Να δούμε κατευθείαν. Κατευθείαν τι εννοούμε. Είναι ο κόσμος γκρίζος ή εμείς τον κάνουμε? Μας λέει η άσκηση. Ό,τι θα είχε επιδράσεις μέσα από σένα, πρέπει επίσης να έχει επιδράσεις πάνω σε σένα. Είναι αυτός ο νόμος που τελικά θα σε σώσει. Βλέπουμε λοιπόν εδώ, κάτω αριστερά, ας πούμε ότι ο νους μας είναι αυτός ο κουβάς χρώμα λευκό, προσθέτουμε μαύρες σκέψεις και αν προσθέσουμε το μαύρο στο λευκό γίνεται γκρι. Και έτσι ο νους μας τώρα έχει γίνει γκρι. Αυτό μας κάνει και δυσφορούμε γιατί θέλουμε να είμαστε στο λευκό σημείο. Αυτό το γκρι μέσα μας δεν το αντέχουμε, το προβάλλουμε λοιπόν προς τα έξω και έτσι χρωματίζουμε ένα γκρίζο κόσμο. Δηλαδή μας λέει Ιουλία μου ότι ο κόσμος δεν είναι απαραίτητα γκρι. Ο κόσμος είναι κάτι που δεν ξέρω τι είναι στην πραγματικότητα. Αυτό που ξέρω είναι τι προβάλλω εγώ πάνω του. Ακριβώς. Και βλέπουμε ότι πρώτη εγώ μέσα στο δικό, δηλαδή πριν βάψω τον κόσμο γκρι, ήδη ο νους μου έχει γίνει γκρι.
Θα λέγαμε λοιπόν ότι αυτό το μαύρο μέσα στο άσπρο χρώμα είναι η σκέψη, η ιδέα της επίθεσης. Ότι μπορώ να επιτεθώ και να έχει αποτέλεσμα η επίθεσή μου και ότι άλλοι επίσης μπορούν να μου επιτεθούν και να έχουν επίσης αποτελέσματα πάνω μου. Ακριβώς, γιατί αν θεωρώ ότι μπορώ να επιτεθώ στους άλλους, τότε αισθάνομαι ότι και οι άλλοι μπορούν να επιτεθούν σε μένα. Βέβαια. Συνεπώς, οποιαδήποτε επίθεση εξαπολύω, ήδη έχω κρατήσει για μένα ένα αντίτυπο επίθεσης προς τον εαυτό μου που λέει είσαι ευάλωτη. Όπως και και τους άλλους θεωρείς ευάλωτους στην επίθεσή σου και γι' αυτό τους επιτίθεσαι, και εσύ είσαι ευάλωτη γιατί αυτή την αίσθηση της επίθεσης πρώτα τη φιλοξενώ μέσα στο δικό μου νου. Από τη στιγμή που μπορώ να απειληθώ, βέβαια, είμαι ευάλωτη. Από τη στιγμή που πιστεύω ότι μπορώ κάτι να πάθω, ασφαλώς είμαι ευάλωτη, πιθανώς και αδύναμη. Και σε αυτή την περίπτωση δεν είμαι και θύμα. Ένα λοιπόν μεγάλο θέμα είναι η έννοια του θύματος. Εδώ. Το οποίο θα το συναντήσουμε πολλές φορές και θα το ξεσκεπάσουμε, γιατί το θύμα δεν είναι αθώο. Ας πούμε ότι έχει την αθωότητα της άγνοιας. Να δούμε λοιπόν την άσκηση. Η σημερινή ιδέα λοιπόν που το παρουσιάζει τη σκέψη ότι πάντα επιτίθεσαι στον εαυτόν σου πρώτα. Λόγω του ότι ελιμενίζω μέσα μου το μαύρο σωληνάριο που είδαμε. Τις μαύρες σκέψεις, επιθετικές σκέψεις. Αν οι επιθετικές σκέψεις πρέπει να συμπεριλαμβάνουν την πεποίθηση ότι είσαι ευάλωτη, το αποτέλεσμα τους είναι να σε εξασθενούν στα ίδια στα μάτια. Βέβαια, επιθετικές σκέψεις, ενώ μοιάζει να υπάρχει ένας θυμός μέσα από τον οποίο νιώθω ότι μάλλον είμαι δυνατή, από την άλλη μεριά όμως, από τη στιγμή που έχω θυμώσει, σημαίνει ότι έχω υποστεί μια επίθεση, κάτι με απειλεί, άρα σαφώς είμαι ευάλωτη και τρωτή. Έτσι λοιπόν εξασθενεί η εικόνα που έχω του εαυτού μου στα ίδια με τα μάτια και έτσι έχουν επιτεθεί στην αντίληψη που έχεις για τον εαυτό σου οι επιθετικές σκέψεις καταρχάς πριν πάνε έξω. Και επειδή τις πιστεύεις, δεν μπορείς πια να πιστέψεις τον εαυτό σου. Μια ψευδής εικόνα του εαυτού σου έχει έρθει να αντικαταστήσει αυτό που είσαι. Άρα ας πούμε ο γκρίζος κουβάς με χρώμα έχει κατακλείσει το νου μου, ενώ είμαι το λευκό χρώμα. Πράγματι. Έτσι εδώ η έλλειψη εμπιστοσύνης στον εαυτό μου είναι τελείως διαφορετική από όλα αυτά που πιστεύουν ο κόσμος. Για ποιο λόγο έχω έλλειψη εμπιστοσύνης στον εαυτό μου. Πάω στην παιδική ηλικία, πάω εδώ, πάει εκεί ο νους μου για να αποκτήσω εμπιστοσύνη, αλλά η αιτία είναι εδώ. Μέσα στο νου. Η εξάσκηση με τη σημερινή ιδέα λοιπόν θα σε βοηθήσει να καταλάβεις ότι η ασφάλεια και η ανασφάλεια είναι το αποτέλεσμα των δικών σου σκέψεων. Τίποτα εκτός από τη σκέψη σου δεν μπορεί να σου επιτεθεί. Τίποτα εκτός από τη σκέψη σου δεν μπορεί να σε κάνει να σκεφτείς ότι είσαι ευάλωτος. Και τίποτα εκτός από τη σκέψη σου δεν μπορεί να σου αποδείξει ότι δεν είσαι ευάλωτη. Εδώ είναι που μας λέει ότι ο ίδιος νόμος μπορεί να χρησιμοποιηθεί για κάθαρση του νου, για να έρθουμε σε επαφή με την όντως αλήθεια μέσα μας. Ναι, γιατί αν πράγματι θέλω να αλλάξω, αν πράγματι θέλω να δω τα πράγματα διαφορετικά, εδώ μου λέει ότι από τη στιγμή που η αιτία είναι μέσα στο νου μου και από τη στιγμή που εγώ παράγω τις σκέψεις μου, μπορώ να σκεφτώ διαφορετικά. Άρα το να δω διαφορετικά, το να θέλω να δω διαφορετικά, είναι να θέλω να σκεφτώ διαφορετικά. Ναι, ακριβώς. Είναι να θέλω να σκεφτώ διαφορετικά. Ας δούμε λοιπόν τώρα τι θα κάνουμε σήμερα. Σήμερα απαιτούνται 6 περίοδοι εξάσκησης. Κάθε μια από αυτές πρέπει να διαρκέσει τουλάχιστον 2 λεπτά. Αυξάνεται ο χρόνος. Αν και αυτή η διάρκεια μπορεί να μειωθεί στο 1 λεπτό αν αισθάνεστε ότι σας προκαλεί ενόχληση. Αλλά μην τη μειώσετε περισσότερο από 1 λεπτό. Μας καλεί λοιπόν η άσκηση να κάνουμε το εξής. Ξεκίνα επαναλαμβάνοντας τη σημερινή ιδέα. Δηλαδή, οι επιθετικές μου σκέψεις επιτίθενται στην ασφάλειά μου. Τώρα κλείστε τα μάτια σας και επανεξετάστε εκκρεμή ζητήματα, τα αποτελέσματα των οποίων σας προκαλούν ανησυχία. Η ανησυχία μπορεί να πάρει τη μορφή κατάθλιψης ή στενοχώριας, θυμού, μιας αίσθησης βάρους, φόβου, κακού προαισθήματος ή έγνοιας. Οποιοδήποτε πρόβλημα το οποίο δεν έχει ακόμα τακτοποιηθεί και το οποίο τείνει να επανέρχεται στη σκέψη σου κατά τη διάρκεια της ημέρας είναι ένα κατάλληλο θέμα. Και πώς τώρα την εφαρμόζουμε.
Πρώτα ονόμασε την κατάσταση. Ανησυχώ για... Και μετά εξετάστε κάθε ενδεχόμενο αποτέλεσμα που έχει περάσει από το νου σας σε σχέση με αυτή την κατάσταση και το οποίο προκαλεί αυτά τα δυσάρεστα συναισθήματα προσδιορίζοντάς το. Δηλαδή, ανησυχώ για και φοβάμαι ότι και ανάφερε αυτό που φοβάσαι ότι θα συμβεί. Παραδείγματος χάρη, ανησυχώ για την πανδημία και φοβάμαι ότι μπορεί να αρρωστήσω. Ένα παράδειγμα. Αν κάνεις τις ασκήσεις σωστά, πρέπει να έχεις στη διάθεσή σου περίπου 5 ή 6 στενόχωρα ενδεχόμενα για την κάθε κατάσταση που χρησιμοποιείς. Δηλαδή, ανησυχώ για την πανδημία, φοβάμαι μην αρρωστήσω, ενδεχόμενα τώρα αρχίζουν. Μην πεθάνω, μην τυχόν και δεν μπορώ να εργαστώ, μην τυχόν και γίνω βάρος σε άλλους. Έχουμε διάφορα ενδεχόμενα. Καθώς η λίστα των αναμενόμενων ενδεχομένων και αποτελεσμάτων για την κάθε κατάσταση αυξάνεται, είναι πιθανό να ανακαλύψεις ότι μερικά από αυτά, ιδιαίτερα εκείνα που έρχονται στο νου σου προς το τέλος, σου είναι λιγότερο αποδεκτά. Προσπάθησε όμως στο βαθμό που μπορείς να τα μεταχειριστείς όλα το ίδιο. Αφού λοιπόν ονομάσεις κάθε ένα από τα πιθανά ενδεχόμενα που φοβάσαι, να καταλήξεις στο εξής. Αυτή η σκέψη είναι μια επίθεση στον εαυτό μου. Και τελείωνε κάθε μία από τις περιόδους εξάσκησης με το να επαναλαμβάνεις την ιδέα που λέει γενικά οι επιθετικές μου σκέψεις επιτίθενται στην ασφάλειά μου. Ας το κάνουμε λοιπόν πάλι για 1 λεπτό. Φέρτε στο νου σας κάτι που σας ανησυχεί. Ανησυχώ για... Και φοβάμαι ότι... Αλλά αυτή η σκέψη, αυτές οι σκέψεις επιτίθενται στην ασφάλειά μου. Οι επιθετικές μου σκέψεις επιτίθενται στην ασφάλειά μου. Θαυμάσια. Τώρα λοιπόν μπορούμε να πάμε για διαλογισμό. Εδώ ολοκληρώνεται η σημερινή μας συνάντηση. Θα είμαστε πάλι μαζί αύριο στις 10. Χαίρετε. Καλημέρα να έχετε.